Στη χρονιά που η ομάδα συμπληρώνει τα 100 χρόνια ζωής, ο Βασίλης Κουτσονικόλας, αρχηγός και ένας από τους πιο παλιούς παίκτες της ομάδας, μιλάει για το βάρος και την τιμή αυτής της ιστορικής περίοδου. Με την εμπειρία του να αποτελεί σημείο αναφοράς τόσο στα αποδυτήρια όσο και στο γήπεδο, θα μας μιλήσει για την ευθύνη και τους στόχους μια σεζόν που έχει ξεχωριστή σημασία για όλους. Βασίλη, πώς νιώθεις που φέτος ως αρχηγός και ένας από τους πιο παλιούς παίκτες εκπροσωπείς την ομάδα στη χρονιά που θα συμπληρώσει σε λίγους μήνες 100 χρόνια ιστορίας? Φέτος η χρονιά του Θησέα είναι πολύ σημαντική, διότι η ομάδα συμπληρώνει 100 χρόνια. Είναι σημαντική τιμή για μένα που είμαι αρχηγός αυτής της ομάδας και εμείς και οι παλαιότεροι παίκτες προσπαθούμε να περάσουμε το σύνθημα στα μικρότερα παιδιά ότι η ομάδα είναι εδώ, έχει παρελθόν, παρόν και μέλλον. Ως αρχηγός, ποιο θεωρείς ότι είναι το πιο σημαντικό στοιχείο που προσπαθείς να μεταφέρεις στους συμπαίκτες σου μέσα στο γήπεδο και στα αποδυτήρια? Είναι πολύ σημαντικό οι παλιοί παίκτες να περνάνε στους καινούριους παίκτες το ήθος, την ομαδικότητα και την πειθαρχία μέσα στα αποδυτήρια, και αυτό πρέπει να βγαίνει και στον αγωνιστικό χώρο. Μάλιστα. Ποιο θεωρείς ότι είναι το σημαντικότερο μάθημα που έχει αφήσει η πορεία της ομάδας μέσα σε έναν αιώνα ζωής? Ο Θησέας εδώ και χρόνια, από γενιά σε γενιά, έχει αποκτήσει τη φήμη και ισχύ της οικογένειας. Ο Θησέας είναι μια οικογένεια, ο οποίος όποιος παίκτης έρχεται τον αγκαλιάζουμε και τον κάνουμε μέλος της οικογένειας. Η διοίκηση και οι παίκτες προσπαθούν προς αυτή την κατεύθυνση να κάνουν το καλύτερο δυνατό. Μάλιστα. Βασίλη, η ομάδα βρίσκεται στις πρώτες θέσεις της βαθμολογίας. Πού πιστεύεις ότι οφείλεται αυτή η πορεία και τι έχει κάνει τη διαφορά φέτος? Φέτος η διοίκηση έχει κάνει κάποιες κινήσεις πολύ σημαντικές που δείχνουν ότι θέλει πολύ το πρωτάθλημα. Έχουν έρθει παίκτες με ποιότητα και σε συνδυασμό με τους παλιούς παίκτες έχουμε δέσει και πάμε πολύ καλά, και γι' αυτό φαίνεται στην βαθμολογία που είμαστε πρώτοι. Μάλιστα. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος στόχος της ομάδας για τη φετινή χρονιά? Φέτος κοιτάμε το παιχνίδι, κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, και φέτος ο στόχος είναι να βγούμε πρώτοι, να κατακτήσουμε το πρωτάθλημα και να ανέβουμε κατηγορία, που η ομάδα το αξίζει. Μάλιστα. Καθώς ο Σύλλογας συμπληρώνει 100 χρόνια ιστορίας, το μήνυμα του αρχηγού αποτυπώνει ξεκάθαρα το πνεύμα της ομάδας. Σεβασμός στο παρελθόν, πίστη στο παρόν και αποφασιστικότητα για το μέλλον. Η επέτειος δεν αποτελεί μόνο γιορτή, αλλά και κίνητρο για να συνεχιστεί η παράδοση με την ίδια αφοσίωση και ενέργεια. Με την εμπειρία των παλιών, τη δίψα των νέων και τη στήριξη του κόσμου, η ομάδα κοιτάζει μπροστά, έτοιμη να γράψει τον επόμενο μεγάλο σταθμό της ιστορίας της. Βασίλη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.